Του πίνει το αίμα. Τι να κάνω. Και γυρνάει το podcast και κάνω εγώ τις ερωτήσεις. Η πραγματικότητα είναι ότι κανείς δεν μπορεί να το κάνει όπως το κάνεις εσύ. Ρε χαζός, τι μου λες, δεν τρώω σου λέω. Θα μου πεις τι κάνεις τώρα ή όχι. Εσάς σας την πέφτουνε. Ακύλα η Εφη, θόδη είμαι. Χρωστάω λεφτά. Σου στέλνω φιλιά. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο, στο Τρακτέρ, με την iconic Εφη Θόδη. Άι σαπέρ, δεν χωράμε στο τρακτέρ. Άι σαπέρ, βρε δεν χωράμε στο τρακτέρ. Εφη, τι ωραία που το είπες. Ποιος έχει γράψει αυτό το τραγούδι? Αυτό το τραγούδι το έχει γράψει ο Γιάννης ο Φουστέρης. Είναι μαέστρος, παίζει πλήκτρα και είναι πολύ φίλος μου. Έχω κάνει εκεί όλα τα ξένα, όχι τα ξένα, τα χριστουγεννιάτικα και πολλά τραγούδια. Άρα δουλεύετε χρόνια μαζί. Ναι, και του λέω, πήγα στο στούντιο, ρε Γιάννη, έχεις κανένα σουξέ για μένα? Έχω, μου λέει. Για βάλτε το, του λέω, να το ακούσω. Μόλις το βάζει, ακούει τη μουσική, του λέω το θέλω, του λέω, δικό μου είναι αυτό. Και μου λέει πάρ' το. Πήγα, το έγραψα και έγινε αυτό που έγινε. Ο Γιάννης ο Φουστέρης είναι νούμερο 1 παραγωγός και κυκλοφορεί το τραγούδι από την Alpha Records. Κάνει χαμό το τραγούδι αυτό στα social ειδικά. Ακούγεται πάρα πολύ. Δεν το περίμενα ότι θα κάνει τέτοιο πάταγο. Αξίζει και σου αξίζει. Ευχαριστώ τον κόσμο που το αγάπησε και το έκανε δικό του. Δεύτερος καλεσμένος του podcast στο Τρακτέρ είναι ο Μοσκίτο. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Καλησπέρα παιδιά, γεια σας. Καλώς ήρθες στο Τρακτέρ. Καλώς σας βρήκα. Μαζί με την Εφη Θόδη. Το icon. Το icon το απόλυτο. Να πω ότι δεν περίμενα να ξυπνήσω το πρωί και να έχω live συναυλία από Εφη Θόδη. Είναι μεγάλη μου τιμή. Σε ξύπνησε με τραγούδι. Ναι. Κωνσταντίνε, θέλω να ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση. Το καλλιτεχνικό σου όνομα Μοσκίτο, από πού βγαίνει, πώς προέκυψε? Λοιπόν, το story δεν είναι τόσο wow που περιμένεις, είναι κάτι πολύ ξενέρωτο. Το επώνυμο μου είναι Μόσχος και από το σχολείο γενικά με φωνάζανε Μόσκι, από το Μόσχος, Μόσκι. Και βασικά κάτι που είναι όντως λίγο ενδιαφέρον τώρα που το σκέφτομαι είναι ότι για το χώρο των σκηνοθετών, όποιος το ξέρει, ένας legendary Έλληνας σκηνοθετής, ο Angel Shaft, με είπε πρώτη φορά Μοσκίτο και έμεινε. Φάση με λέγανε όλοι στο χώρο Μοσκίτο. Κουνούπι. Ακριβώς αυτό. Σε λένε και κουνούπι. Μ' άρεσε όμως αυτή η έννοια για το κουνούπι. Δηλαδή ξέρεις ότι και καλά τους πίνεις το αίμα και τέτοια φάση. Πίνεις το αίμα? Τους πίνεις το αίμα? Τι να κάνω, αφού δεν είναι καλά παιδιά. Ναι. Οπότε, εσύ ο Μοσκίτο και το σκυλάκι αυτό. Το σκυλάκι είναι η μασκότ μου που δεν πάω πουθενά χωρίς αυτό. Είναι η Foxy, το νέο member της οικογένειας. Έχω άλλα δύο στο σπίτι. Ένα pitbull και ένα γαλλικό. Και τώρα βρήκαμε και αυτή στο δρόμο και τη μαζέψαμε και τώρα είναι η μικρότερη μας. Βρήκες αυτό το σκυλάκι στο δρόμο? Ναι. Μα ποιος άκαρδος το άφησε? Έλατε και ήταν σίγουρο και από σπίτι. Δηλαδή... Foxy Baggy. Έχεις και τραγούδι? Έχω τραγούδι εγώ. Όλα τα έχεις. Foxy Baggy. Έμαθες και Foxy. Εσύ Baggy. Παλιοζάγαρο. Εγώ δεν το ξέρω αυτό το τραγούδι, αλλά top. Θα το βάζω να τα ακούει, να κοιμάται. Τη καλλιτεχνική σου πορεία με τι την έχεις ξεκινήσει? Είναι λίγο παράδοξο γιατί ξεκίνησα να κάνω βίντεο στο YouTube με την παρέα μου τότε, τύπου 16 χρόνων, 17 στο Λύκειο. Έτσι μπήκε και το μικρόβιο με τις κάμερες και τα λοιπά. Δηλαδή, κάναμε βλακίες μεταξύ μας. Ξέρεις, αστεία βιντεάκια που τα θεωρούσαμε. Τώρα που τα βλέπω, κριντζάροφουλ, δεν μπορώ να τα δω. Αλλά έμαθα μοντάζ μέσα από αυτό. Δηλαδή, άρχισα να ασχολούμαι με τις κάμερες και τα λοιπά. Και είναι λίγο οξύμορο γιατί εν τέλει μετά το γύρισα επαγγελματικά σε αυτό και τώρα έχω πάει πάλι στο content creation μετά από πάνω από 10 χρόνια, ας πούμε. Επέστρεψα εκεί. Πάνω από 10 χρόνια, το κάνεις πάρα πολλά χρόνια δηλαδή όλο αυτό. Θέλω έτσι να σε ρωτήσω, γιατί έχω μπει κι εγώ σε αυτό το τρυπάκι. Ναι. Με τα βιντεάκια. Έτσι σου αρέσει, έτσι η εξέλιξη όλη που έχεις κάνει? Πλάκα έχει και κάνω απλά αυτό που νιώθω. Δηλαδή αυτό νιώθω τώρα. Νιώθω ότι θέλω να κάνω αστεία βίντεο, κάνω αστεία βίντεο. Θέλω να κάνω σοβαρά, κάνω σοβαρά. Ξέρεις, είναι πολύ καλό αυτό, τα βιντεάκια αυτά που κάνουν οι άνθρωποι έτσι, που ξεχωρίζουν κιόλα. Βοηθάει. Βοηθάει τον κόσμο να περνάνε ευχάριστα. Σίγουρα. Εγώ περνάω σίγουρα ευχάριστα. Τώρα μου περνάει και ο κόσμος μια χαρά. Εγώ γελάω μόνος μου τις περισσότερες φορές. Δηλαδή τα κάνω. Πολλές φορές κάνω βιντεάκια που τα δείχνω στην κοπέλα μου πριν τα ανεβάσω και μου λέει δεν θα γελάσει κανείς με αυτό. Και όντως δεν γελάει κανείς με αυτό, μόνο εγώ γελάω. Αλλά αυτό έχει σημασία. Βέβαια μου αρέσει, το περνάω καλά εγώ. Κωνσταντίνε, έχεις σπουδάσει κάτι πάνω σε αυτό ειδικά?
Έχω κάνει 2 φορές απόπειρα να σπουδάσω κάτι. Τη μία φορά ήταν στην Ελλάδα σε ένα ΙΕΚ δημόσιο φωτογραφίας, το οποίο ήταν απαράδεκτη φάση. Εκεί γενικά τα ΙΕΚ είναι πάρα πολύ low level στην Ελλάδα. Δεν έχουν να προσφέρουν κάτι και μετά από ένα χρόνο που το έκανα απλά από πείσμα, ας πούμε, το παράτησα, γιατί ένιωθα ότι με βιντεάκια στο YouTube θα μάθαινα περισσότερα πράγματα. Και όντως, βασικά, αυτή είναι η αλήθεια. Και μετά η δεύτερη προσπάθεια που έκανα ήταν στην Αγγλία. Είχα μετακομίσει για κάποια χρόνια στην Αγγλία. Ξεκίνησα και εκεί σπουδές. Φοβερό πανεπιστήμιο, γιατί μιλάμε για ένα τεράστιο πανεπιστήμιο, πολύ ακριβό πανεπιστήμιο, πολύ ωραία φάση. Απλά λόγω του ότι για βιοποριστικούς λόγους πρέπει να δουλεύω στην Αγγλία, δεν μπορούσα να συνδυάσω τη σχολή με τη δουλειά, οπότε το παράτησα πάλι. Αλλά ναι, σαν σπουδές, η μεγαλύτερη σπουδή είναι το ίντερνετ. Η αλήθεια είναι αυτό. Από εκεί τα έχω μάθει το 95% των πραγμάτων που ξέρω και τα υπόλοιπα στην πράξη. Κι εγώ, Κωνσταντίνε μου, ξεκίνησα μόνη μου, χωρίς να πάω να σπουδάσω. Λέω, το σκέφτηκα, το ξανασκέφτηκα. Λέω, τι να πάω να κάνω, μαθαίνω, λέω, γράμματα, ό,τι είναι να μάθω, το έμαθα, λέω. Και όντως έχω μάθει στη ζωή μου περισσότερα από ό,τι θα μάθαινα σε ένα σχολείο. Εννοείται αυτό. Και γυρνάει το podcast και κάνω εγώ τις ερωτήσεις. Σε τι ηλικία ξεκίνησε το τραγούδι? Εγώ το ξεκίνησα στα 17. Στα 17, Ναι. Νωρίς, εντάξει. Από αγάπη, από ανάγκη, από τι? Από αγάπη. Από αγάπη, τέλειο, το καλύτερο. Δεν άκουσα κανέναν. Ναι. Μου λέγανε όλοι τα δικά τους. Ναι. Ότι το μεγαλύτερο σχολείο είναι το σχολείο της ζωής. Εννοείται. Συμφωνώ απόλυτα. Και εγώ τα βιντεάκια τα ξεκίνησα με πολύ χαρά να έχω μια επαφή με το κοινό μου. Ναι. Και βλέπω τώρα μέσα στο ίντερνετ ότι με αντιγράφουνε και διαφημίζουν μόνοι τους τα πανηγύρια, τις δουλειές τους όλοι. Ναι. Και λέω, ήμουν πρωτοπόρος. Εννοείται. Μα αυτή είναι η φάση τώρα. Εγώ το είχα πει και στο βιντεάκι που κάναμε μαζί, ότι αυτό που κάνετε εγώ το θαυμάζω πάρα πολύ. Έχεις νιώσει ποτέ αυτό που λέει η Θόδη? Έχεις νιώσει ποτέ ότι σε αντιγράφει κάποιος, προσπαθεί να κάνει αυτό που κάνεις εσύ? Καλά, σίγουρα πολλές φορές. Και από το κομμάτι της σκηνοθεσίας και των βίντεο. Βέβαια, δεν με στεναχωρεί, δεν το βλέπω ανταγωνιστικά. Γιατί η πραγματικότητα είναι ότι κανείς δεν μπορεί να το κάνει όπως το κάνεις εσύ. Και όσο και να προσπαθήσουν, γιατί εκεί είναι που ξεχωρίζουμε, ας πούμε, και σαν καλλιτέχνης και σαν άνθρωποι, ότι βάζεις κάτι δικό σου που άλλος όχι δεν μπορεί να το αισθανθεί, δεν μπορεί να το συλλάβει σαν πληροφορία στον εγκεφαλό του, γιατί δεν έχουμε τον ίδιο εγκέφαλο, είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Οπότε δεν με ενοχλεί. Και εγώ, ας πούμε, έχω παραδειγματιστεί από το εξωτερικό, μπορεί να έχω παραδειγματιστεί από κάτι, οπότε είναι λογικό. Κάποιοι το παρακάνουν λίγο, αλλά it's okay, είναι ξεκάθαρο. Όταν κάποιος αντιγράφει τόσο ξεκάθαρα, νομίζω ο κόσμος δεν είναι χαζός, θα καταλάβει. Το πάνε να είσαι ο εαυτός σου. Αυτό. Και όταν είσαι ο εαυτός σου, όλα πάνε καλά. Εννοείται. Και τα βίντεο πετυχαίνουν και όλα, ό,τι και κάνεις. Το μόνο που με είχε ενοχλήσει που με αντιγράψανε ήταν με τα μπισκότα. Και θα σου πω γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο εγώ έχω βάλει κόπο και μεράκι να το φτιάξω. Δεν είναι εικόνα ή βίντεο, γιατί την τέχνη λίγο δεν την έχω σαν προϊόν, ας πούμε, στο κεφάλι μου. Την έχω λίγο σαν κάτι άλλο. Είναι συνδυασμός πραγμάτων που αποτελούν αυτή την εικόνα. Οπότε δεν με ενοχλεί τόσο, δεν νιώθω ότι μπορεί κάποιος εύκολα να το αντιγράψει. Ενώ όταν ένα προϊόν έχει, ξέρω εγώ, ζάχαρη, σοκολάτα, βουτύρο, και πάει κάποιος το κάνει ακριβώς ίδιο και εσύ έχεις φτύσει αίμα, ας πούμε, για να βγάλεις αυτό και να κάνει μια επιτυχία, εκεί με πείραξε. Δηλαδή εκεί ενόχλησα κόσμο που είδα ότι κάτσε φίλε, δεν γίνεται, αυτή είναι δικιά μου δουλειά. Είναι δικιά μου συνταγή. Ναι, εκεί τσακώθηκα, ας πούμε, με κόσμο, αλλά κατά τα άλλα δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με κάποιον. Αυτό. Άλλο η κούκλα και άλλο η πανούκλα. Αυτό το χρησιμοποιώ από εδώ και μέρα. Είπαμε, μαϊμούδες υπάρχουν πολλοί. Το original είναι μόνο ένα. Σοφά, και ξέρεις, είναι καλό να σε αντιγράφουν. Εννοείται. Γιατί κάτι κάνεις. Κάτι κάνεις σωστά. Κάτι κάνεις. Εννοείται. Κάτι κάνεις και το πετυχαίνεις. Ναι. Και πάνε όλοι να το αντιγράψουν. Ναι. Έτσι γίνεται στη ζωή. Εννοείται. Δεν είναι μόνο σε σένα και σε μένα.
Γίνεται σε όλους αυτό. Τι προσόντα πρέπει να έχει κάποιος για να κάνει ένα βίντεο κλιπ? Κοίτα, παλιότερα θα σου έλεγα, αν μου κάνεις αυτήν την ερώτηση πριν 10 χρόνια, θα σου έλεγα ότι είναι δύσκολο, ας πούμε, να κάνεις ένα βίντεο κλιπ τίμιο, γιατί θα χρειαστεί να έχεις κάποιες επαφές, να έχεις πρόσβαση σε εξοπλισμό. Γιατί πριν καμιά δεκαετία χρόνια, ας πούμε, οι κάμερες δεν ήταν τόσο εύκολο να έχεις πρόσβαση όπως είναι σήμερα. Πλέον νιώθω ότι το μόνο που χρειάζεται κάποιος είναι φαντασία. Πραγματικά, δηλαδή, κινητό έχουν όλες στη τσέπη και ένα φθηνό κινητό να έχεις μπορεί να κάνεις φοβερό αποτέλεσμα. Το έχουμε δει ότι πλέον ο κόσμος δείχνει μεγαλύτερο ενδιαφέρον σε κάτι απλό, σε κάτι καινοτόμο. Δεν θέλουν τις τεράστιες κάμερες, τους ακριβούς φακούς, τα ακριβά φώτα. Θέλουν απλά πράγματα και πολλή φαντασία. Οπότε νομίζω πλέον τίποτα. Απλά όρεξη και φαντασία. Το αυθεντικό πουλάει περισσότερο στις μέρες μας, δηλαδή. Αυθεντικό πρέπει να είναι και το ένα και το άλλο. Το απλό. Το απλό, Το ναι. απλό. Και Ένας τραχανάς. ναι. Ένα πιάτο τραχανά, ας πούμε. Όντως. Τι συγκρίνεται το Κλέβει τραχανά την με το παράσταση. μπέργκερ, ας πούμε. Και εγώ τα βιντεάκια που φτιάχνω γίνονται με πολύ απλό τρόπο. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Τίποτα. Μια καλή μια έμπνευση καλή Αυτό. και έκανες το βίντεο. Αυτό ακριβώς. Τελείως. Ναι. Έχεις πει πριν για τις γνωριμίες, έχεις αναφερθεί στις γνωριμίες. Πιστεύεις ότι σε αυτόν τον χώρο χρειάζονται τα κονέ οι γνωριμίες ή χρειάζεται απλά λίγη τύχη? Και ίσως ήσουν εσύ τυχερός που γνώρισες απλά μεγάλα ονόματα. Λοιπόν, θα σου πω, εγώ πιστεύω ότι ήμουνα αρκετά τυχερός για ένα πράγμα, επειδή ξεκίνησα να ασχολούμαι σε μια φάση που είχε πολύ μεγάλη ανάγκη, πολύ ζήτηση το συγκεκριμένο επάγγελμα. Υπήρχαν ανθρώποι, ας πούμε, που κάνανε μεγάλα project, απλά δεν υπήρχαν άνθρωποι που κάνουν μικρά και μεσαία project. Ήταν ελάχιστοι στο χώρο. Και πόσο μάλλον άνθρωποι που είχαν όρεξη. Δηλαδή, εγώ ξέρω πολλούς που καλώς ή κακώς τους γνώρισα όταν ξεκινάγανε και αυτοί και είναι ακόμα στο ίδιο level. Δηλαδή δεν είχαν την όρεξη να εξελιχθούν, να δοκιμάσουν, να κάνουν. Δεν είχαν τη θέληση να κάνουν μεγάλα πράγματα. Εγώ από τη πρώτη στιγμή που ξεκίνησα είχα στο μυαλό μου να κάνω το καλύτερο δυνατό. Όσο περισσότερο μπορώ, δεν είχα καθησυχαστεί με τίποτα. Οπότε η τύχη μου ήταν αυτή, ότι μπήκα σε σωστό timing, αλλά δούλεψα πάρα πολύ και πήγα πάρα πολύ με το door to door, ας πούμε, με τη μέθοδο door to door. Δηλαδή μίλησα με πάρα πολύ κόσμο εκείνη την περίοδο, δούλεψα τσάμπα άπειρες φορές για να δικτυωθώ. Δηλαδή αυτό με τα κονέ, ας πούμε, ναι, λειτουργεί, το έχουμε δει να λειτουργεί. Ξέρω ανθρώπους του χώρου που έχουν και χρήματα και κονέ και από τη μια μέρα στην άλλη ξαφνικά γίνονται. Όχι μόνο στο δικό μου χώρο, γενικά στη μουσική, σε πολλά πράγματα γίνεται αυτό. Απλά δεν μένει αυτό, δεν θα μείνει. Είναι καλύτερο να έχεις περάσει στο υποσυνείδητο κάποιου, του κονέ, ας πούμε, και να σε ξέρει σαν κάποιον καλό και όχι για να έχει πάει ο μπαμπάς σου και να του πει πάρ' τον αυτόν, ας πούμε, για δουλειά. Οπότε ναι, τα κονέ νομίζω τα χτίζεις, χρειάζονται, αλλά πρέπει να τα χτίσεις. Κανείς δεν ξεκινάει με κονέ. Τώρα μην κοροϊδευόμαστε, πέρα σου λέω από λίγες περιπτώσεις. Χρειάζονται full, γιατί το όλο παιχνίδι σε όλα τα επαγγέλματα είναι το δίκτυο. Εννοείται, άμα δεν έχεις δίκτυο καλό, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ναι. Να σου πω κι εγώ για την τύχη. Ναι. Να σου πω ένα ωραίο ρητό. Αμέ, εννοείται. Είμαι όλος αυτιά. Την τύχη μου εμάλωνα και εκείνη μου είπε εμένα, όσα παθαίνει το κορμί τα έχει ο Θεός γραμμένα. Όλα Κάνω το εξεργαστώ λίγο. τα κινεί ο Θεός όλα. Ναι. Όλα είναι γραμμένα, θα περάσουμε. Οκ. Το ακούω. Έχεις κάποιο αποθυμένο, κάποιο όνομα που θες οπωσδήποτε να συνεργαστείς, απλά δεν έτυχε ακόμα? Από Ελλάδα νομίζω πως όχι. Τα μεγάλα ονόματα, ας πούμε, της μουσικής βιομηχανίας έχω δουλέψει με αυτούς που έτσι ακούω και μέχρι σήμερα, ας πούμε. Ναι, γενικά με την ελληνική μουσική δεν τα πάω και πάρα πολύ καλά, δηλαδή δεν ακούω τόσο ελληνική μουσική. Υπήρχαν, ας πούμε, άνθρωποι που έτσι θα ήθελα να. Είναι ουτοπικό βέβαια, γιατί δεν νομίζω ότι δεν είναι καν τόσο ενεργοί, ας πούμε, αυτοί οι καλλιτέχνες. Δηλαδή, υπάρχουν 2-3 καλλιτέχνες που ακούω Έλληνες, ο Πάριος, ξέρω εγώ, full. Μ' αρέσει, ο Βαρθακούρης, ο γιος του, ξέρω εγώ, γουστάρω full. Ναι, ίσως με το Βαρθακούρη που γουστάρω full, ας πούμε. Θα μπορούσε να κάνει κάτι πιο περίεργο, πιο. Δεν ξέρω. Εγώ προτιμώ τον Πάριο. Ναι, οκ, και εγώ full, αλλά ο Πάριος, για να του κάνω βιντεοκλίπ είναι αδύνατον, οπότε. Σε αυτή την περίπτωση τώρα που λες, είναι αδύνατον, ένα καλό κονέ θα βοηθούσε?
Δεν νομίζω ότι εμένα προσωπικά μου λείπει το κονέ αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, θα μπορούσα να βρω μία δίωδο αν ήθελα τόσο πολύ να το κάνω μέσω μιας δισκογραφικής κάποιου γνωστού κτλ. Νομίζω ότι απλά πιστεύω ότι είναι κάτι που, το αφήνω εγώ να μην γίνει. Κατάλαβες. Άμα ήθελα, θα το είχα κάνει, πιστεύω. Σε έχει απορρίψει ένα όνομα ποτέ που ήταν να συνεργαστείτε, αλλά τελικά ακυρώθηκε επειδή δεν γούσταρε, επειδή δεν σε ήθελε? Δεν νομίζω, δεν έχω κάποιο τέτοιο story στο μυαλό μου. Έχει τύχει, ας πούμε, να μην δουλέψω με κόσμο ενώ έχουμε πει να δουλέψουμε, αλλά όχι για κάποιο λόγο τέτοιο. Μπορεί να μεταβρήκαμε στα οικονομικά, μπορεί στη συνεννόηση, αλλά. Αλλά όχι από κακία. Όχι, δεν νομίζω. Να έχει λήξει συνεργασία από κακία, ναι, αλλά να μην έχει ξεκινήσει καν, δεν νομίζω, όχι. Έφυγε, εσένα σου έχουν χαλάσει ποτέ συνεργασίες από ζήλια? Λοιπόν, εγώ θα σου πω, Δημήτρη μου, ότι ήμουν πολύ τυχερή και ευλογημένη από το Θεό, γιατί δεν χρειάστηκε ποτέ να κάνω μεγάλες συνεργασίες. Τα γέμιζα και τα γεμίζω μόνη μου τα μαγαζιά. Μα είσαι η βασίλισσα των πανηγυριών. Τόσα χρόνια τραγουδάω, όλα τα μαγαζιά τα γέμιζα μόνη μου. Γέμιζα μαγαζιά που πηγαίνουν τώρα 10 ονόματα μαζί και εγώ ήμουν μόνη μου σχεδόν. Έχετε κάνει και μπουζούκια? Βέβαια, ναι. Εγώ έχω παντρέψει το κλαρίνο, το δημοτικό, μαζί με το λαϊκό. Ναι. Τα πιο πολλά μου τραγούδια λαϊκά είναι. Ναι. Αλλά επειδή παίζω με κλαρίνο, έχω και τη δημοτική δουλειά, βέβαια. Ναι, εννοείται. Μα είναι και αυτό μια αγορά. Ένα συν. Είστε η βασίλισσα εκεί. Δεν υπάρχει σύγκριση, εγώ πιστεύω. Πρέπει, τώρα μου ήρθε ιδέα το μεταξύ. Μου έλεγε ένα θείος μου κάποτε, μου λέει, εσύ, μου λέει, δεν θα περνάσει ποτέ, μου λέει. Γιατί δουλεύεις, μου λέει, με κλαρίνο. Και θα πας, μου λέει, και στη μικρή δουλειά θα πας και στη μεγάλη. Ναι. Και όντως έτσι συμβαίνει. Αυτό είναι τέλειο. Έχεις ξεκινήσει μια καινούρια επιχείρηση η οποία πάει τρένο. Είναι το cookie. Πώς επέλεξες να επενδύσεις σε αυτό το κομμάτι, σε cookies δηλαδή? Είμαι 100% μπισκοτάς. Ήταν κάτι το οποίο ήθελα να ασχοληθώ κάποια στιγμή, κάτι εξωτερικά από το επάγγελμά μου, τη σκηνοθεσία. Ήθελα να κάνω κάτι που έχει να κάνει με την εστίαση. Έχει να κάνει βασικά άμεσα με τον κόσμο. Δηλαδή, επειδή μια ζωή είχα επαφή μόνο με εταιρείες ή με καλλιτέχνες κτλ., ήθελα και κάτι το οποίο να έχω επαφή με το καταναλωτικό κοινό. Η σκέψη πρώτη για να ασχοληθώ με την εστίαση ήταν αυτό. Και η δεύτερη με τον μπισκότα ήταν απλά επειδή είναι κάτι που το αγαπάω πάρα πολύ και επηρεάστηκα από κάποια πράγματα που είδα τέλος πάντων στο ίντερνετ κτλ. Και γι' αυτό πήγα κατευθείαν εκεί. Κατευθείαν στα μπισκότα. Η πρώτη μου ιδέα ήταν ήθελα να κάνω κάτι πρωτεϊνικό. Επειδή ήμουν έτσι full με το συνεταιρό μου που το έχουμε μαζί, ήμασταν με το γυμναστήριο και αυτά. Αλλά ξενερώσαμε λίγο, το θεωρούσαμε λίγο βαρετό για τα δικά μας. Επειδή ό,τι κάνω γενικά θέλω να μπορώ να βγάζω δημιουργικότητα. Γι' αυτό και το κάνω. Ένιωθω ότι με έκοβε λίγο αυτό το protein concept και πήγα σε κάτι το οποίο ένιωθα ότι θα μπορώ να δώσω περισσότερο. Για εγώ που τα δοκίμασα τα μπισκότα σου, Ναι. δεν έχω ξαναφάει στη ζωή μου πιο ωραία μπισκότα. Ευχαριστώ, αλήθεια, το εκτιμώ πραγματικά πάρα Μου πολύ. λέγανε γιατί κάνε δίαιτα, τι πας και τρως. Βράσε με, λέω, τέτοιο μπισκότα που δεν τα ξαναβρω, λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε φέρει κιόλας, άμα θέλετε να το βάλουμε εδώ, δεν ξέρω. Για φέρτε εδώ Εννοείται τα θέλουμε. να τα δούμε. Έφη, σε εδώ cookies. Πάλι θα φάω. Να τα δείξουμε μια. Κοίτα, και αυτή έχει ενδιαφέρον. Και η Φόξη θέλει τα μπισκότα. Όχι, Φόξη, δεν θα φας μπισκότα. Εσύ γιατί θα κοιμηθείς 2 μέρες. Κλασική αξία. Σαν την εφηθόδη. Σαν την εφηθόδη. Το classic είναι σαν την εφηθόδη, είναι κλασική αξία. Αυτό είναι το κλασικό το μπισκότο μας. Έτσι λέγεται, classic. Καρπουδίτσα, πάρε και σένα. Εσύ πήρες το Belgian που είναι με Lotus. Φοβερό. Όχι αστεία. Ευχαριστούμε, παιδιά. Έχουμε δει στα σχόλια να γράφουν ότι είναι overpriced, ότι είναι ακριβά τα μπισκότα. Πού οφείλεται αυτό, πιστεύεις? Γενικά είναι μια ερώτηση που μου την έχουν κάνει αρκετά και εγώ απαντάω πάντα το ίδιο. Είναι κάτι το οποίο το καταλαβαίνω, το ακούω, είναι η άποψη κάποιων ανθρώπων ότι μπορεί να είναι ακριβό προϊόν, απλά είναι η τιμή που εγώ πιστεύω ότι έχει το προϊόν μου, είναι ένα premium προϊόν. Ο κόσμος, καλός ή κακός, άθελά του, το συγκρίνει με μπισκότα του φούρνου, της αγοράς, του ζαχαροπλαστείου. Δεν έχει καμία σχέση. Ναι, μεν, θα μου πεις δεν έχεις ανακαλύψει τον τροχό για τη φωτιά, μπισκότα φτιάχνεις, αλλά
είναι η επιτομή του μπισκότου όσον αφορά και τα υλικά και το πώς δημιουργείται και το γαρνίρισμά του. Δεν είναι απλά ένα μπισκότο της αγοράς. Ένα μπισκότο της αγοράς αρχικά μπορεί να ζυγίζει 50, 60, 70 γραμμάρια. Αυτό με τα toppings του κτλ. Φτάνει μέχρι και 120, 130, 140 γραμμάρια. Οπότε είναι σαν να τρως 3 μπισκότα από το φούρνο. Δεύτερον, δεν συγκρίνουμε καν ένα μπισκότο γραμμής παραγωγής και δεν θα μιλήσω καν για τα μπισκότα του σούπερ μάρκετ που είναι τέρμα στα συντηρητικά για να κρατιούνται. Δηλαδή, επειδή το βλέπω κι εγώ και πραγματικά είναι κάτι το οποίο μου έκανε φοβερή εντύπωση. Δεν ήξερα καν τι συμβαίνει. Γιατί όταν εγώ έκανα τα μπισκότα, λέω θα κρατάνε 5-6 μέρες. Αφού και τα μπισκότα στο σούπερ μάρκετ κρατάνε μια εβδομάδα, 10 μέρες. Θα τα αφήσει, θα κρατήσει, θα τα φας, θα είσαι μια χαρά. Κρατάνε χρόνια. Αυτά 2 μέρες κρατάνε. Αλλά αυτό είναι το φρέσκο προϊόν. Δεν έχει κάτι συντηρητικό μέσα. Δεν έχει κάτι. Εγώ με ένα που έφαγα και χόρτασα. Μα αυτό είναι και όλο το point. Είναι σαν να παίρνει μια πάστα από το ζαχαροπλαστείο. Είναι βαρύ. Είχε και τη σοκολάτα την ολόκληρη πάνω. Ναι. Τόσο νόστιμο μπισκότο, αλλά χορταίνεις, παιδί μου. Αυτό είναι το βασικό. Θα το φάει ο άλλος και θα χορτάσει με ένα. Δεν θες μια συσκευασία ολόκληρη να φας να χορτάσεις. Είναι πέρα από τα υλικά που έχω ξαναμιλήσει στο παρελθόν για τα υλικά που για όποιον ξέρει από ζαχαροπλαστική μπορεί να έρθει να έρθουμε σε debate, ας πούμε, για τα υλικά, να δει τι υλικά χρησιμοποιώ, που είναι τα πιο ακριβά της αγοράς. Από το αλεύρι, το βούτυρο είναι από το εξωτερικό, είναι από τη Γαλλία, η σοκολάτα είναι βέλγικη, δεν υπάρχει τίποτα απομίμηση. Οι πραλίνες, πολύ σημαντικό, που πάλι ο κόσμος δεν το καταλαβαίνει, είναι όλες χειροποίητες. Όλες. Δηλαδή, εγώ έχω έναν άνθρωπο που τον πληρώνω με το μήνα για να κάνει πραλίνες κάθε μέρα. Γιατί καταλαβαίνεις τον όγκο της δουλειάς. Γιατί μιλάμε για πάρα πολλές πραλίνες. Έχω στον Πανόφ πραλίνα, έχω καραμέλα. Η καραμέλα είναι δικιά μας. Εμείς βράζουμε την καραμέλα κάθε μέρα. Εμείς κάνουμε το Lotus. Δεν παίρνουμε το έτοιμο Lotus. Θα το καταλάβεις και από το χρώμα. Το Lotus είναι καφετή, το δικό μας είναι σκούρο, καφέ προς μαύρο. Είναι πολύ πιο έντονο. Όλα είναι χειροποίητα. Οπότε νομίζω ότι όλα αυτά που λέω αντικατοπτρίζουν αυτή την τιμή. Οριακά κάποια μπισκότα μας βάζουν και μέσα. Όντως, δηλαδή είναι. Όχι μέσα τύπου απαφυλακή, αλλά πιστεύω ότι κάποιοι άλλοι άνθρωποι θα είχαν πολύ πιο ακριβά αυτά τα μπισκότα. Δεν πάμε για την εξωροκέρδεια, είναι πολύ τίμια η τιμή για αυτό που είναι. Και επίσης κάτι ακόμα που ο κόσμος δεν καταλαβαίνει, επειδή το κόνσεπτ αυτό του μπισκότου δεν το έχει συνηθίσει στην Ελλάδα. Όπως ανεβαίνουν όλα, δηλαδή ανεβαίνει το σουβλάκι, ανεβαίνει ή κάτι καλό που θα φας που ο άλλος έχει εξειδικευτεί σε αυτό, χρησιμοποιεί καλά προϊόντα, χρησιμοποιεί εκπαιδευμένο προσωπικό να παράξει κάτι καλό. Έτσι ανεβαίνει και το μπισκότο το δικό μας, γιατί είναι κάτι καλό. Δεν είναι ένα μπισκότο του φούρνου που ο φούρναρης θα μπει, θα βάλει 7.000 μπισκότα στο φούρνο και είναι καταπληκτικά. Καταπληκτικά μπισκότα. Είπα πολλά γιατί είναι κάτι που το οποίο με καίει και εμένα, γιατί έρχομαι στη θέση αυτή να το σχολιάζω αρκετά συχνά, γι' αυτό και. Κωνσταντίνε μου, θέλω να μου πεις ποιο είναι από τα μπισκότα σου η αγαπημένη σου γεύση και ποιο προτείνεις έτσι στον κόσμο. Εγώ έχω την τάση να κολλάω με τα πιο καινούρια, γιατί τα άλλα λίγο τα ψιλοβαριέμαι, τα έχω φάει 100 φορές. Οπότε τώρα βγάζουμε το τιραμισού, που δεν το έχουμε εδώ. Βγαίνει αύριο κιόλας το τιραμισού. Λογικά όταν έχει βγει το βίντεο θα έχει τρέξει πολύ το τιραμισού. Το οποίο το έχω δοκιμάσει τώρα 2-3 φορές που κάνουμε δοκιμές και είναι σοκαριστικό. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ το τιραμισού σαν επιδόρπιο. Οπότε τιραμισού και το cheesecake που έχω. Αυτά τα δύο για μένα είναι τα top. Και αυτό που έφαγα ήταν τέλειο. Το κλασικό. Και όλα αυτά είναι τέλεια. Το κλασικό, ναι. Εύχομαι καλές δουλειές να έχετε. Ευχαριστούμε. Να πηγαίνει ο κόσμος να παίρνει ωραία μπισκότα να τρώει. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για ποιο λόγο επέλεξες την Εφη να διαφημίσει τα μπισκότα? Πιστεύεις ότι κάνει καλό influencing, είναι καλή ως influencer? Και το καινούριο brand που χτίζει τόσο καιρό, πώς το βλέπεις? Λοιπόν, εγώ το είχα πει και στο βίντεο που κάναμε μαζί, το είπα και πριν, ότι το θαυμάζω πάρα πολύ αυτό που κάνετε. Γενικά από ανθρώπους, ας πούμε, που έχουμε χάσμα στην ηλικία σου και να το κάνουμε, αλλά βλέπω ότι γουστάρετε να κάνετε, να είστε μέσα στα πράγματα, δεν βλέπω κόμπλεξ. Δηλαδή δεν βλέπω ότι υπάρχει κάποιο κόμπλεξ από πίσω, ότι τι θα πει ο κόσμος. Δεν παρεξηγέμαι ό,τι και να μου πούνε. Καθόλου δεν παρεξηγέμαι. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Κάτι ακόμα που είχα παρατηρήσει εγώ, που ο λόγος που επέλεξα την Εφη είναι ότι έχει ένα κοινό. Έχει περισσότερο νεανικό κοινό από άλλους που υποτίθεται είναι creators για νεανικό κοινό. Δηλαδή όντως
πολύ νέος κόσμος και κόσμος λίγο πιο έτσι ιδιαίτερος κόσμος, ας πούμε, που ασχολείται λίγο με μουσική, λίγο με πράγματα. Βλέπω ότι ασχολείται με τα βιντεάκια, ας πούμε, τα παρακολουθεί λίγο που το είδα. Οπότε μου άρεσε αυτό, γιατί και εγώ το Cookie θεωρώ ότι είναι ένα brand για ανθρώπους που είναι λίγο της τέχνης, είναι λίγο... Ξέρεις, που δεν έχουν και ζάχαρο. Ναι, καλά, αυτό σίγουρα. Όχι, και για αυτούς που έχουν ζάχαρο, δεν πειράζει. Μια ζωή την έχουμε. Δεν θα στερηθούμε κούκι για πίσω το ζάχαρο. Ναι, σίγουρα είναι φοβερή η δουλειά που γίνεται και φαίνεται ότι το απολαμβάνετε κι εσείς και γουστάρετε, και γι' αυτό ήμουν και εγώ full on board. Δεν θα έπαιρνα κάποιον που το κάνει με το ζόρι, το κάνει ψεύτικα. Και επίσης αυτό, δηλαδή προτιμούσα να κάνουμε κάτι μαζί που είναι έτσι iconic και πιο κλασικό, παρά να έπαιρνα κάποιον έτσι full γνωστό influencer, ας πούμε, που και αυτό θα κάνει τη δουλειά του, αλλά το θεωρώ λίγο βαρετό, ενώ αυτό ήταν λίγο κάτι ιδιαίτερο. Σε ευχαριστώ, Κωνσταντίνε μου, που με προτίμησες. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Πέρασε τέλεια, σε γνώρισα και γνώρισα και τη δουλειά σου, τα μπισκότα σου, και σε γνώρισα και σαν άνθρωπο. Ναι, ευχαριστώ και εγώ. Είναι παρομοίως τα συναισθήματα. Κωνσταντίνε μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ κοντά μας σήμερα. Δεν τελειώνουμε όμως χωρίς ένα challenge. Το σημερινό challenge θα μας το ανακοινώσει η Έφη. Κωνσταντίνε, το σημερινό challenge θα είναι το Whisper Challenge. Δεν το έχω ακούσει, αλλά ενδιαφέρον να ακούγεται. Θα πάρουμε από ένα διάσημο φίλο μας, χωρίς απόκρυψη, και θα του μιλήσουμε φορώντας ακουστικά και κάνοντας νόημα ο ένας στον άλλον τι θα λέει. Okay. Για πες μου, ποιον θα πάρεις, εσύ γνωστό? Ποιον να πάρω τώρα? Τι ώρα είναι? Εντάξει, είναι 2 παρά. Πάρω τον Ανέστο, θα το σηκώσει. Πάρω τον Ανέστο που είναι πιο χαζός και δεν θα μου πει τίποτα. Και να δούμε αν θα το σηκώσει, γιατί συνήθως δεν το σηκώνει το τηλέφωνο. Είναι busy man. Ωραία. Δεν ακούω τίποτα, να ξέρω. Πες να βαράει τατού. Το Στέλιο θα πάρω. Τον Κονίλο. Έλα, Στέλιο. Κωνσταντίνε, τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά. Πες μου, τι... Έλα. Καλά είσαι? Καλά, μια χαρά, εδώ πέρα, στο στούντιο. Πού είσαι τώρα? Στο στούντιο είμαι. Τρως? Γιατί ρε, επειδή είμαι χοντρός σημαίνει ότι πρέπει να τρώω όλη μέρα. Τρώω λίγα γεύματα, απλά έχουν πολλές θερμίδες ο καθένας. Μπισκότα τρως, τι τρως? Δεν τρώω μπισκότα ρε, δεν είναι παραδίδει το delivery μπισκότα. Κάτσε, γιατί έχω να σου πω κάτι σημαντικό. Κοτόπουλο τρως? Ρε χαζός, τι μου λες, δεν τρώω σου λέω. Θα μου πεις τι κάνεις τώρα ή όχι? Κάνουμε επεξεργασία μια φωτογραφία. Συγγνώμη, μισό λεπτό, Στέλιο μου, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Μπορείς να μου στείλεις φωτογραφία τι τρως? Κάνεις κάποιο βιντεάκι? Είναι σημαντικό. Δεν τρώω ρε μαλάκα, δεν τρώω. Τι δεν καταλαβαίνεις? Να μου στείλεις εσένα φωτογραφία. Έστω ένα. Εσένα θέλω, να σε δω, γιατί μου έχεις λείψει. Έλα, σε παίρνω FaceTime. Α, καλά είσαι? Τι γίνεται? Εδώ. Το πετάμε και το πιάνετε. Επίσης. Θέλαμε να δούμε τι φωτογραφία κάνεις, τι φωτογραφία βγάζεις. Τι φωτογραφία βγάζω? Ναι. Να μου βγάλεις και εμένα μια. Τώρα. Α, ωραία. Στέλιο, ήταν Whisper Challenge και έπρεπε να πάρω ένα διάσημο φίλο μου και λέω ποιον θα πάρω που δεν θα με παρεξηγήσει και θα κάνουμε πλάκα, θα πάρω το Στέλιο. Εντάξει. Σωστά, δεν παρεξηγήθηκα. Ούτως ή άλλως μου έχεις πει πολύ χειρότερα. Ισχύει. Ελπίζω να μην σε ενοχλήσαμε, Στέλιο μου. Τι κάνετε? Κάνουμε podcast αστείο στο τρακτέρ με την Εύη Θόδη. Άι σαπέρ, δεν χωράμε στο τρακτέρ. Το ξέρει. Λοιπόν, έγινε. Θα τα πούμε πιο μετά. Σε παίρνω μετά για τα δικά μας. Γεια. Bye. Αυτός δεν έτρωγε. Ναι, πάρε τον Αγγέλο. Ακύλα η Έφη, Θόδη είμαι. Κάνουμε μια εκπομπή, αλλά να κάνουμε... Πού τρέχεις, αγόρι μου, τώρα? Τρέχω, σαν τον τρελό τρέχω να παρουσιάσω πράγματα.
πώς εννοείται που μιλάς και κανονίζουμε. Εντάξει. Εγώ Χρωστάω λεφτά. σου στέλνω φιλιά. Φιλιά πολλά. Μετά τις 15 Φεβρουαρίου. Εγώ σου στέλνω λεφτά. Σε φιλώ, σε φιλώ. Όχι, η προσπάθεια ήταν καλή όμως και πλάκα. Για τα outro. Τρέχεις τώρα. Έρχονται κι άλλα πολύ πολύ τρελά challenge. Εγώ θα το πω, αν και εντάξει, εγώ δεν τα λέω αυτά συνήθως, δεν παρακαλάω, αλλά θα το πω για την εκπομπή, θα το πω. Πατήστε follow. Για πατήστε να δούμε. Για πατήστε να δούμε Οι τι θα φίλοι γίνει. που μας αγαπάτε, για να δούμε τι θα κάνετε. Μόνο οι real ones. Και τα παιδάκια που με παίρνουν τηλέφωνο να πατήσουν. Σας παίρνουν τηλέφωνο παιδάκια. Αν με παίρνουν, λέει. Ναι. Τώρα μιλάμε, γίνεται εθνικό τηλέφωνο είναι αυτό. Και έχουν το βραδινό. Κάθε βράδυ με παίρνουν. Μαζεύονται και κάνουν Είμαστε πλάκες. fans. Ναι. Μου λένε και εγώ δεν μπορώ να τους μιλήσω άσχημα. Ναι. Αν και δεν μιλάω άσχημα σε κανέναν. Ναι. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω ότι καμιά φορά γίνεστε έτσι λίγο τσάουσα, λίγο. Να Εκεί πείτε και μια άμα κουβέντα πιάνω παραπάνω. το αργυθιάτικο πάνω εκεί το βουνίσιο. Ναι. Τα παίρνω στο κρανίο. Δεν ξέρω αν θυμάστε μια συνέντευξη παλιά της Γογό Τσαμπάς που είχε πει ότι στην πέφτουν όλοι στον δρόμο. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό, το εννοούσε, το έλεγε έτσι για. Ότι λέει ότι μου την πέφτουν όλοι. Όλοι οι άντρες τρελαίνονται για μένα. Έτσι είχε πει σε μια συνέντευξη. Δεν το πιστεύω τώρα πια, γιατί να μου έλεγε πριν από πόσα χρόνια, ναι. Νομίζω Τώρα ότι- οι άντρες δεν κυνηγάνε τις γυναίκες. Όχι, Όχι. Εσάς σας την πέφτουνε στα Τώρα? πανηγύρια, όχι. Κοίταξε, έχω τους θαυμαστές μου, τους έχω. Ναι. Αλλά όχι αυτό που γινόταν παλιά. Παλιά χαμός. Εντάξει, και οι ηλικίες που αλλάζουν. Ναι. Μια χαρά. Εγώ είχα καψούρια Ναι. μέχρι τώρα. Πήγαινε σε ένα μαγαζί και μέσα ήταν γεμάτο καψούρια. Αλήθεια. Γεμάτο. Και μπαίνω μια μέρα σε ένα μαγαζί, κοιτάζω Παναγία μου, λέω θα με φάνε, λέω. Θα με σφάξω απόψε. Ναι. Κάνα περίεργο έτσι Έλεγα- τώρα και τέτοια να σας έχουν κάνει. Χρυσαφικά. Αλήθεια. Ναι. Απίστευτο. Και λέω τώρα ποιον να κοιτάξω να μην τσατιστεί ο άλλος. Ναι. Σε ένα πανηγύρι θέλουν να με απαγάγουνε. Αλήθεια. Και τι, πώς έγινε αυτό. Σηκωνόμουν πάνω εγώ να τραγουδήσω και σκόνονταν όλο το πανηγύρι. Καθόμουν εγώ, καθόταν όλοι. Νομίζω ότι θα φύγετε. Και τι? λέγανε, λέει το συγκρότημα, ανοίξανε μια τρύπα εκεί στην πίστα πίσω για να φύγω να μην με πάρουν χαμπάρι. Έχω ζήσει μεγάλες. Απίστευτο αυτό. Αλήθεια, φοβερό story. Πρέπει να γίνει ένα podcast με καλεσμένο την Εφηθόδη. Να ρωτάμε τέτοιες ερωτήσεις. Έχει πολύ να δώσει. Πινελόπη γυμνιστήρες. Ναι. Είδες το εδώ ποιος έφυγε. Subscribe. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό ήταν το δεύτερο επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα. Και γράψτε στα σχόλια ποιος θα είναι ο επόμενος καλεσμένος.